Για εσάς όμως που έχετε κοιλίδες, δυσχρωμίες στο πρόσωπο και θέλετε όμως να έχετε και βαθιά θρέψη στο δέρμα, θα χρησιμοποιήσετε μαζί με τον Superior Glow που είναι ο βραδινός, ο ροζ, θα χρησιμοποιήσετε μαζί και την Radiant Lux. Η Radiant Lux επίσης είναι μια κρέμα συσφυκτική, βαθιά θρέψης, αντιγυραντική, που προσφέρει και έχει μάλλον πολύ έντονες ιδιότητες για φωτεινότητα στο δέρμα. Ο Radiant Lux είναι αυτή που στοχεύει σε αυτή την ανάγκη του δέρματος. Εάν θέλετε, στείλτε μου σε σχόλιο όσο είμαι τώρα εδώ απορίες σας ή τον τύπο δέρματος που έχετε ή τις ανάγκες που έχετε, για να σας πω και ποια προϊόντα να πάρετε. Οτιδήποτε χρειαστείτε και θέλετε μπορείτε να με καλείτε και στο 6949 699 484, να γίνει είτε μέσω Viber δίνοντας τα στοιχεία σας, τα προϊόντα, είτε τηλεφωνικά ή και στο Messenger όπως σας εξυπηρετεί και εδώ στο Instagram, στα μηνύματα. Στείλτε μου αν θέλετε απορίες, στείλτε μου τις ανάγκες του δέρματός σας, θα χαρώ πάρα πολύ να σας βοηθήσω, θα χαρώ πάρα πολύ να δείτε πραγματικά ότι μέσα από τα προϊόντα Vaichi θα βρείτε τη λύση στην κάθε δερματική ανάγκη που μπορεί να έχουν τα ματάκια σας ή και το πρόσωπό σας. Να είστε καλά, φιλάκια πολλά!